Σβήστε τα φωτάκια, σβήστε τα φωτάκια. Έλα εδώ, πού τα φωτάκια. Ενημέρωσε λίγο τι ώρα είναι. Είναι 11.30. Η ώρα είναι 11.30. Μόλις έχει γάλα. Μόλις έχει γάλα, ναι, σωστά. Είναι έτοιμη για ύπνο, έτσι. Πριν ήταν έτοιμη για ύπνο τώρα. Αυτό είναι. Έχει κάνει 500 φορές το πράγμα. Κάνε φούση, ρε. Κάνε φούτα φωτάκια. Κάνε φούση τα φωτάκια. Για σβήστε τα φωτάκια. Αυτό είναι. Πάμε και... Α, κουδούρι. Φτιάξε το κουδούρι. Μαμά, έτρεξε. Έτρεξε, πού είναι. Αχ, αγάπη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσύ χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Επίσης και σε εσένα και να χαίρεσαι την αδελφό